Στα 89 του χρόνια, ο Ρόμπερτ Ρέντφορντ μιλάει επιτέλους για τον Πολ Νιούμαν. Ο Ρόμπερτ Ρέντφορντ γεννήθηκε ως Τσάρλς Ρόμπερτ Ρέντφορντ Τζούνιορ στις 18 Αυγούστου 1936 στη Σάντα Μόνικα της Καλιφόρνια. Μεγαλώνοντας σε ένα μέτριο νοικοκυριό, επηρεάστηκε βαθιά από τη μητέρα του Μάρθα Χάρτ, μια ανεξάρτητη εικονογράφο και εμπορική καλλιτέχνη, η οποία του ενστάλλαξε την εκτίμηση για τη δημιουργικότητα και την αισθητική, και τον πατέρα του Τσάρλς Ρόμπερτ Ρέντφορντ, ο πρεσβύτερος, ο οποίος εργαζόταν ως χημικός και τεχνικός εργαστηρίου, παρέχοντας μια γιωμένη επιρροή που εξισορροπούσε τις φανταστικές του παρορμήσεις. Η ανατροφή του Ρέντφορντ στη Νότια Καλιφόρνια τον έφερε σε επαφή με τη ζωντανή κουλτούρα της περιοχής, καθώς και με την έγλη και το μυστικισμό του Χόλιγουντ, φυτεύοντας πρώιμους σπόρους για τη μετέπειτα καριέρα του στην υποκριτική και τον κινηματογράφο. Η πρώιμη εκπαίδευση και οι διαμορφωτικές εμπειρίες του Ρέντφορντ ήταν εξίσου σημαντικές. Φοιτήσε στο Λύκειο Βαν Νάις, όπου καλλιέργησε το ενδιαφέρον του για το θέατρο και την ερμηνεία, συμμετέχοντας σε σχολικές παραστάσεις και εξερευνώντας διάφορες μορφές δημιουργικής έκφρασης. Μετά το Λύκειο εγγράφηκε στο Πανεπιστήμιο του Κολοράντο, όπου αρχικά σπούδασε αρχιτεκτονική, επιδεικνύοντας την ευρεία πνευματική του περιέργεια. Ωστόσο, το πάθος του για τις τέχνες τελικά τον τράβηξε μακριά από την αρχιτεκτονική και τον έστρεψε προς την υποκριτική, οθώντας τον να ακολουθήσει επίσημη εκπαίδευση στην ερμηνεία. Σπούδασε στην Αμερικανική Ακαδημία Δραματικών Τεχνών στη Νέα Υόρκη, ένα έγκριτο ίδρυμα που του παρήχε αυστηρή εκπαίδευση και τον σύστησε σε επιδραστικούς μέντορες που αναγνώρισαν το φυσικό του ταλέντο και τις δυνατότητές του. Η υποκριτική καριέρα του Ρέντφορντ απογειώθηκε στα τέλη της δεκαετίας του 1950 και στις αρχές της δεκαετίας του 1960 με τηλεοπτικές εμφανίσεις και μικρούς κινηματογραφικούς ρόλους. Ωστόσο, στα τέλη της δεκαετίας του 1960 και του 1970 αναδείχθηκε σε ένα πραγματικό είδωλο του Hollywood. Ο ρόλος του στην ταινία Butch Cassidy and the Sundance Kid 1969 δίπλα στον Πολ Νιούμαν εχμαλώτισε τη φαντασία του κοινού, εδραιώνοντας την εικόνα του ως χαρισματικού πρωταγωνιστή με ένα μείγμα στιβαρής γοητείας και εκλεπτισμένης στάσης. Η ερμηνεία του Ρέντφορντ ως Sundance Kid δεν έτυχε μόνο επένεσης από τους κριτικούς, αλλά και πολιτισμικής επιρροής, αντιπροσωπεύοντας ένα νέο είδος Αμερικανού ήρωα, έναν που ήταν ταυτόχρονα επαναστάτης, εσωστρεφής και χαρισματικός. Η μετέπειτα ρόλη του σε ταινίες όπως το The Sting 1973, το All the President's Men 1976 και το Out of Africa 1985 απέδειξαν περαιτέρω το εύρος της ηθοποιίας του, αναδεικνύοντας την ικανότητά του να ενσαρκώνει πολύπλοκους πολυδιάστατους χαρακτήρες και να πλοηγείται σε ποικίλα είδη, από δράση και δράμα μέχρι ρομαντικά και πολιτικά θρίλερ. Πέρα από την υποκριτική, ο Ρόμπερτ Ρέντφορντ θεωρείται οραματιστής σκηνοθέτης και υποστηρικτής του ανεξάρτητου κινηματογράφου. Το 1980 ίδρυσε το Ινστιτούτο Sundance, έναν μη κερδοσκοπικό οργανισμό αφιερωμένο στην υποστήριξη ανεξαρτήτων κινηματογραφιστών και στην καλλιέργεια νέων ταλέντων. Αυτή η πρωτοβουλία οδήγησε στο φεστιβάλ κινηματογράφου Sundance, το οποίο έχει γίνει η κορυφαία πλατφόρμα για ανεξάρτητες ταινίες παγκοσμίως, ξεκινώντας τις καριέρες αμέτρητων σκηνοθετών, ηθοποιών και συγγραφέων. Η δέσμευση του Ρέντφορντ στην δημιουργική ελευθερία και την καινοτομία στην αφήγηση μεταμόρφωσε το τοπίο του αμερικανικού κινηματογράφου, διασφαλίζοντας ότι οι αναδυόμενες φωνές θα μπορούσαν να αμφισβητήσουν τις συμβατικές αφηγήσεις και να προσφέρουν μοναδικές προοπτικές στο κοινό. Εκτός από την δουλειά του στο Sundance, ο Ρέντφορντ σκηνοθέτησε και έκανε την παραγωγή αρκετών αναγνωρισμένων ταινιών συμπεριλαμβανομένης της ταινίας Ordinary People 1980, η οποία κέρδισε το Όσκαρ καλύτερης ταινίας και του χάρισε μια υποψηφιότητα για Όσκαρ καλύτερης σκηνοθεσίας, εδραιώνοντας τη φήμη του ως καλλιτέχνη, ικανού να διαμορφώσει τόσο συναρπαστικές ιστορίες όσο και την ίδια τη βιομηχανία. Στα μέσα της δεκαετίας του 1980, ο Ρόμπερτ Ρέντφορντ συνέχισε να εδραιώνει τη φήμη του ως ένας από τους πιο ευέλικτους και συναρπαστικούς ηθοποιούς του Hollywood. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, πρωταγωνίστησε σε αξιοσημείωτες ταινίες όπως το The Natural 1984, ένα αθλητικό δράμα που ανέδειξε την ικανότητα του Ρέντφορντ να μεταφέρει τόσο το χάρισμα όσο και το συναισθηματικό βάθος, καθώς υποδίθηκε τον Ρόι Χόμπς, έναν παίκτη του baseball με ένα μείγμα ταλέντου, ευαλωτότητας και μια σχεδόν μυθική ποιότητα που βρήκε απήχηση στο κοινό.
Την ίδια περίπου εποχή εμφανίστηκε στην ταινία Out of Africa του 1985 το ρομαντικό έπος βασισμένο στα απομνημονεύματα της Karen Blixen, το οποίο κατέδειξε την ικανότητα του Ρέντφορντ να ενσωματώνει σύνθετους χαρακτήρες σε μια πλούσια γραφική αφήγηση. Πέρα από τις ερμηνείες του στην οθόνη, ο Ρέντφορντ άρχισε επίσης να εξερευνά όλο και περισσότερο το πάθος του για τη σκηνοθεσία. Αυτή η κλίση ήταν εμφανής στο The Milagro Beanfield War του 1988, μια ταινία που σκηνοθέτησε βασισμένη στο μυθιστόρημα του John Nichols, το οποίο του επέτρεψε να συνδυάσει τις καλλιτεχνικές του ευαισθησίες με την κοινωνικά συνειδητή αφήγηση. Σε αυτό το έργο ο Ρέντφορντ ανέπτυξε μια αφήγηση για την κοινότητα, τη διαφθορά και την πολιτιστική ταυτότητα, αποδεικνύοντας ότι τα ταλέντα του εκτείνονταν πολύ πέρα από την υποκριτική σε ένα λεπτό παρατηρητικό σκηνοθετικό στυλ. Το 1992 ο Ρέντφορντ εδραίωσε περαιτέρω τη φήμη του ως επιδέξιου σκηνοθέτη με το «Ένα ποτάμι ρέει μέσα από αυτό», ένα οικογενειακό δράμα που έλαβε διθυραμβικές κριτικές και εμβάθυνε σε θέματα οικογενειακών δεσμών, προσωπικής απώλειας και της διακριτικής ομορφιάς της φύσης. Με πρωταγωνιστές τους Brad Pitt και Craig Sheffer, η ταινία επέτρεψε στον Ρέντφορντ να συνδυάσει τη λυρική κινηματογράφηση με την προσωπική αφήγηση, καταδεικνύοντας την ικανότητά του να αποσπά δυνατές ερμηνείες από νέους ηθοποιούς, διατηρώντας παράλληλα έναν στοχαστικό σχεδόν ποιητικό τόνο. Η σκηνοθεσία του επενέθηκε ευρέως για την ευαισθησία και την καλλιτεχνική της δεινότητα, ενισχύοντας το κύρος του Ρέντφορντ όχι μόνο ως είδωλο της οθόνης, αλλά και ως σκηνοθέτη ικανού να δημιουργήσει βαθιά συγκινητικές κινηματογραφικές εμπειρίες. 2 χρόνια αργότερα, το 1994, ο Ρέντφορντ σκηνοθέτησε το Quiz Show, ένα έργο που αντανακλούσε το έντονο ενδιαφέρον του για την αμερικανική ιστορία και την ηθική αμφισημία. Η ταινία εξέτασε τα σκάνδαλα των quiz της δεκαετίας του 1950, στα οποία δημοφιλή τηλεοπτικά προγράμματα στηρίχτηκαν για να αυξήσουν την τηλεθέαση και προσέφερε μια έντονη κριτική στην ηθική των μέσων ενημέρωσης, την εταιρική επιρροή και τη διάβρωση της δημόσιας εμπιστοσύνης. Αντιμετωπίζοντας ένα τόσο αμφιλεγόμενο και πνευματικά απαιτητικό θέμα, ο Ρέντφορντ απέδειξε την προθυμία του να αντιμετωπίσει σύνθετα κοινωνικά ζητήματα μέσω του κινηματογράφου, επιδεικνύοντας παράλληλα την ακρίβειά του στην εξισορρόπηση της δραματικής έντασης, της ανάπτυξης των χαρακτήρων και της ιστορικής ακρίβειας. Ο Ρέντφορντ συνέχισε να ακολουθεί τα διπλά μονοπάτια της υποκριτικής και της σκηνοθεσίας καθ' όλη τη διάρκεια της δεκαετίας του 1990. Το 1998 πρωταγωνίστησε και σκηνοθέτησε την ταινία «Ο ψίθυρος των αλόγων», μια ταινία που συνδύαζε μια βαθιά συναισθηματική αφήγηση με εκπληκτική κινηματογράφηση της Αμερικανικής Δύσης. Η ιστορία, που επικεντρώνεται στην θεραπεία τόσο των ανθρώπων όσο και των αλόγων, επέτρεψε στο Ρέντφορντ να εξερευνήσει θέματα τραύματος ανάρρωσης και της επανορθωτικής δύναμης της φύσης. Η δουλειά του σε αυτό το έργο ανέδειξε τη μοναδική του ικανότητα να σκηνοθετεί τον εαυτό του, διατηρώντας παράλληλα την αφηγηματική συνοχή και τη συναισθηματική αυθεντικότητα, ενισχύοντας περαιτέρω τη φήμη του ως σκηνοθέτη εξαιρετικής διορατικότητας και ευαισθησίας. Τη δεκαετία του 2000, ο Ρέντφορντ παρέμεινε ενεργός τόσο μπροστά όσο και πίσω από την κάμερα. Πρωταγωνίστησε στο πολιτικό δράμα του 2007 Lions for Lamps, υποδιόμενος σε έναν καθηγητή πανεπιστημίου, σε μια ιστορία που εξέταζε τις διασταυρώσεις της πολιτικής, των μέσων ενημέρωσης και της προσωπικής ευθύνης. Κατά τη διάρκεια της υποκριτικής του δράσης, ο Ρέντφορντ συνέχισε να επιδεικνύει το διαρκές του χάρισμα και τη σοβαρότητά του. Το 2011 επέστρεψε στη σκηνοθεσία με την ταινία The Conspirator, ένα ιστορικό δράμα που επικεντρώνεται στη Μέρι Σάραντ και στις συνέπειες της δολοφονίας του Αβραάμ Λίνκολν, αντανακλώντας το διαρκές ενδιαφέρον του για την ηθική πολυπλοκότητα, τη δικαιοσύνη και τις ιστορικές αφηγήσεις. Την επόμενη χρονιά συνδύασε για άλλη μια φορά τα διπλά του ταλέντα στην ταινία The Company You Keep, η εταιρεία που κρατάς του 2012, με πρωταγωνιστή τον Shia LaBeouf, στην οποία ο Ρέντφορντ σκηνοθέτησε και εμφανίστηκε διαχειριστώντας με επιδεξιότητα θέματα πολιτικού ακτιβισμού, μυστικότητας και προσωπικής ευθύνης και αποδεικνύοντας ότι ακόμη και δεκαετίες μετά την έναρξη της καριέρας του παρέμεινε μια δυναμική, πολύπλευρη δύναμη στο Hollywood. Στις 9 Αυγούστου 1958, ο Ρόμπερτ Ρέντφορντ παντρεύτηκε τη Λόλα Βαν Βάγενεν,
σε μια ιδιωτική τελετή που πραγματοποιήθηκε στο Las Vegas της Νεβάδα, σηματοδοτώντας την έναρξη μιας μακράς και περίπλοκης προσωπικής σχέσης που θα διαρκούσε δεκαετίες. Η επιλογή του Las Vegas για τον γάμο αντανακλούσε τόσο την επιθυμία για σχετική ιδιωτικότητα, όσο και την πρακτική ευκολία των εγκαταστάσεων γάμου της πόλης, οι οποίες ήταν ήδη γνωστές για την αποτελεσματικότητα και τη διακριτικότητά τους, ακόμη και τη δεκαετία του 1950. Για να γιορτάσουν με την οικογένεια και τους φίλους τους σε ένα πιο οικείο και παραδοσιακό περιβάλλον, μια δεύτερη δεξίωση πραγματοποιήθηκε στο σπίτι της γιαγιάς της Λόλα στις 12 Σεπτεμβρίου του ίδιου έτους, επιτρέποντας στους στενούς συγγενείς τους να συμμετάσχουν στη χαρούμενη περίσταση και να δημιουργήσουν αγαπημένες αναμνήσεις. Μαζί ο Ρέντφορντ και η Βαν Βάγκενεν απέκτησαν 4 παιδιά το καθένα, με τη δική του μοναδική ιστορία ζωής και σύνδεση με τον πατέρα του. Ο πρωτότοκος γιος τους, Σκοτ Άντονι Ρέντφορντ, γεννήθηκε την 1η Σεπτεμβρίου 1959, αλλά απεβίωσε τραγικά σε ηλικία μόλις 2,5 μηνών στις 17 Νοεμβρίου 1959 λόγω συνδρόμου ευνίδιου βρεφικού θανάτου. Ο Σκοτ τάφηκε στο κημητήριο της πόλης Πρόβο στο Πρόβο της Γιούτα, αφήνοντας ένα διαρκές σημάδι πένθους και τρυφερότητας στη ζωή του Ρέντφορντ και της Βαν Βάγκενεν. Το δεύτερο παιδί τους, η Σόνα Τζιν Ρέντφορντ, που γεννήθηκε στις 15 Νοεμβρίου 1960, εξελίχθηκε σε μια ταλαντούχα ζωγράφο, επιδεικνύοντας μια δημιουργική κλίση που αντικατόπτριζε τις καλλιτεχνικές ευαισθησίες του πατέρα της. Η Σόνα αργότερα παντρεύτηκε τον δημοσιογράφο και συγγραφέα Έρικ Σλόσερ, σχηματίζοντας μια σχέση που βασίζεται στην πνευματική και πολιτιστική δέσμευση. Ο David James Rentford, γεννημένος στις 5 Μαΐου 1962, ακολούθησε καριέρα στη συγγραφή και την παραγωγή ταινιών, ακολουθώντας τα βήματα του πατέρα του, συμβάλλοντας στον δημιουργικό κόσμο πίσω από την κάμερα. Δυστυχώς ο James απεβίωσε στις 16 Οκτωβρίου 2020, αφήνοντας πίσω του μια κληρονομιά αφήγησης ιστοριών και καλλιτεχνικής αφοσίωσης. Το μικρότερο παιδί τους, η Amy Hart Rentford, γεννημένη στις 22 Οκτωβρίου 1970, αγκάλιασε μια πολύπλευρη καριέρα στη βιομηχανία του θεάματος ως ηθοποιός, σκηνοθέτης και παραγωγός, επεκτείνοντας περαιτέρω την επιρροή της οικογένειας Ρέντφορντ στον κινηματογράφο και το θέατρο. Μαζί οι Ρέντφορντ έχουν 7 εγγόνια, καθένα από τα οποία αντιπροσωπεύει τη συνέχεια της οικογενειακής γραμμής και την προσωπική και δημιουργική κληρονομιά του Ρόμπερτ Ρέντφορντ. Παρόλο που ο Ρέντφορντ και ο Βαν Βάγκενεν ήταν βαθιά συνδεδεμένοι μέσω των παιδιών τους και των κοινών εμπειριών τους, η ρομαντική τους σχέση σταδιακά έλαβε τέλος με την πάροδο των ετών. Ούτε ο Ρέντφορντ ούτε ο Βαν Βάγκενεν επιβεβαίωσαν ποτέ δημόσια έναν επίσημο χωρισμό ή διαζύγιο, διατηρώντας μια ιδιωτική στάση σχετικά με την εξελισσόμενη σχέση τους. Ωστόσο, το 1982, η εξέχουσα αρθρογράφος ψυχαγωγίας Shirley Eder ανέφερε ότι το ζευγάρι ήταν σε μεγάλο βαθμό χώρια εδώ και αρκετά χρόνια, υποδεικνύοντας ότι ο γάμος είχε ουσιαστικά τελειώσει σε προσωπικό επίπεδο, ακόμη και αν δεν είχε οριστικοποιηθεί νομικά. Σχεδόν μια δεκαετία αργότερα, το περιοδικό Parade ανέδειξε την ασάφεια της οικογενειακής τους κατάστασης, δηλώνοντας το 1991 ότι δεν είναι σαφές εάν το διαζύγιο έχει οριστικοποιηθεί, τονίζοντας τη διαρκή ιδιωτικότητα και διακριτικότητα του ζευγαριού όσον αφορά τα προσωπικά ζητήματα παρά τη δημόσια προβολή του Ρέντφορντ. Στις 11 Ιουλίου 2009, ο Ρόμπερτ Ρέντφορντ μπήκε σε ένα νέο κεφάλαιο στην προσωπική του ζωή όταν παντρεύτηκε την επιχρόνια φίλη του Σίμπιλ Ζάγκαρς σε μία τελετή στο περίφημο ξενοδοχείο Louis C. Jacob στο Αμβούργο της Γερμανίας. Η Ζάγκαρς, μια καταξιωμένη καλλιτέχνης η ίδια, είχε μετακομίσει με τον Ρέντφορντ το 1996, μοιράζοντας το σπίτι του στο Sundance της Γιούτα και αποτελώντας αναπόσπαστο κομμάτι της προσωπικής και δημιουργικής του ζωής. Η ένωσή τους αντανακλούσε μια ώριμη σχέση βασισμένη στον αμοιβαίο σεβασμό, τα κοινά ενδιαφέροντα στην τέχνη και τον πολιτισμό και μια βαθιά κατανόηση της ζωής ο ένας του άλλου, η οποία διαμορφώθηκε από δεκαετίες εμπειρίας και προηγούμενες σχέσεις. Αυτός ο γάμος που σχηματίστηκε αργότερα στη ζωή του Ρέντφορντ τόνισε την διαρκή επιθυμία του για συντροφικότητα, αγάπη και σταθερότητα, τονίζοντας περαιτέρω την ανθρώπινη διάσταση πίσω από τη δημόσια προσωπικότητά του ως θρυλικού ηθοποιού, σκηνοθέτη και φιλάνθρωπου.
Στην ηλικία των 89 ετών, ο Ρόμπερτ Ρέντφορντ, μια από τις πιο διαχρονικές και εμβληματικές προσωπικότητες του Χόλιγουντ, μίλησε επιτέλους ανοιχτά για τη δεκαετή φιλία και επαγγελματική του συνεργασία με τον θρυλικό ηθοποιό Πολ Νιούμαν. Οι σκέψεις του Ρέντφορντ προσφέρουν μια σπάνια και οικία ματιά στο βάθος του δεσμού τους, μια σύνδεση που ξεπέρασε κατά πολύ την οθόνη. Στις παρατηρήσεις του, ο Ρέντφορντ δεν δίστασε, μιλώντας ειλικρινά και με το είδος της διορατικότητας που προέρχεται μόνο από μια ζωή κοινών εμπειριών και αμοιβαίου σεβασμού. Ο Πολ ήταν το είδος του ανθρώπου που έκανε όλους γύρω του καλύτερους, είπε ο Ρέντφορντ, θυμούμενος το αβίαστο χάρισμα και την ταπεινότητα που είχε ο Νιούμαν τόσο εντός όσο και εκτός κάμερας. Περιέγραψε πως ακόμη και στο απόγειο της φήμης του ο Νιούμαν δεν επέτρεψε ποτέ στην επιτυχία να θολώσει την αίσθηση της ανθρωπιάς ή της γενεοδορίας του. Τα λόγια του Ρέντφορντ εκφράζουν όχι μόνο θαυμασμό, αλλά και μια βαθιά προσωπική στοργή που μιλάει για το σπάνιο είδος φιλίας που σφυριλατήθηκε μέσα στο χωνί των πιέσεων του Χόλιγουντ και του συνεργατικού κόσμου του κινηματογράφου. Ο Ρέντφορντ αναλογίστηκε επίσης τη μοναδική δυναμική των επαγγελματικών τους συνεργασιών. «Είχαμε αυτή την άρρητη κατανόηση στο πλατό», εξήγησε περιγράφοντας λεπτομερώς πόσο ο αμοιβαίος σεβασμός τους επέτρεπε να οθούν ο ένας τον άλλον, δημιουργικά διατηρώντας παράλληλα μια ανάλαφρη συντροφικότητα που έκανε τις μεγάλες μέρες γυρισμάτων να μοιάζουν απρόσκοπτες. Θυμήθηκε τις αμέτρητες ώρες που πέρασαν συζητώντας για τα κίνητρα των χαρακτήρων, αυτοσχεδιάζοντας σκηνές και προκαλώντας ο ένας τον άλλον να βελτιώσουν τις ερμηνείες τους, όχι για επένους, αλλά για την αγάπη της ίδιας της τέχνης. Αυτές οι αναμνήσεις καταδεικνύουν τη βαθιά καλλιτεχνική συνέργεια που έκανε τις συνεργασίες τους όχι μόνο εμπορικά επιτυχημένες, αλλά και κριτικά σεβαστές. Πέρα από την εργασία, ο Ρέντφορντ μίλησε για την προσωπική επίδραση που είχε ο Νιούμαν στη ζωή του. «Ήταν κάτι περισσότερο από φίλος, ήταν σαν αδελφός», αποκάλυψε, αναφερόμενος στην προσωπική υποστήριξη, τις συμβουλές και την ήσυχη ενθάρρυνση που καθόρισαν τη σχέση τους που κράτησε δεκαετίες. Τα λόγια του Ρέντφορντ υποδηλώνουν ότι ο δεσμός τους ήταν ένα σπάνιο μείγμα συντροφικότητας, καθοδήγησης και αμοιβαίας κατανόησης. Το είδος της φιλίας που ξεπερνά τις συνηθισμένες κοινωνικές σχέσεις και αφήνει ένα διαρκές σημάδι στη ζωή κάποιου. Τέλος, ο Ρέντφορντ εξέφρασε ένα αίσθημα ευγνωμοσύνης και νοσταλγίας, τονίζοντας πως η επιρροή του Νιούμαν επεκτάθηκε πολύ πέρα από τη δική τους ζωή και καριέρα. Ο Πολ με δίδαξε ότι η επιτυχία μετριέται με την καλοσύνη, την ακεραιότητα και την επίδραση που έχει στους ανθρώπους, είπε ο Ρέντφορντ, υπογραμμίζοντας πως η κληρονομιά του Νιούμαν δεν είναι μόνο κινηματογραφική, αλλά και βαθιά ανθρώπινη. Ανοίγοντας την ιστορία του σε αυτό το προχωρημένο στάδιο της ζωής του, ο Ρέντφορντ έχει προσφέρει στους θαυμαστές τους, ιστορικούς και τους συναδέλφους του ηθοποιούς ένα πολύτιμο παράθυρο στη ζωή ενός από τα σπουδαιότερα ντουέτα του Χόλιγουντ, μια μαρτυρία φιλίας, καλλιτεχνίας και διαρκούς σεβασμού που συνεχίζει να αντυχεί δεκαετίες μετά την πρώτη κοινή τους εμφάνιση.